One, two, three, funky. Λοιπόν, γεια σας, άλλη μια όμορφη μέρα εδώ στο Λονδίνο και στο χάος μας, γιατί μετακομίζουμε, βασικά θα βρούμε άλλο σπίτι από του χρόνου. Οπότε έχουμε μαζέψει όλα τα πράγματα για να τα πάμε σήμερα στο storage που θέλουμε και πρέπει να δείτε το χάος μας. Το ξέρω τι θα πείτε, χάος, αλλά πραγματικά είναι ένα χάος εδώ μέσα. Ανυπομονώ πότε θα φύγω από εδώ μέσα, αλλά δεν πειράζει, έχουμε λίγες ακόμα. Μαρία, πόσες μέρες έχουμε ακόμα εδώ? 3 μέρες. 3 μέρες και μετά θα φύγουμε. Θα γυρίσουμε στην Ελλάδα για διακοπές και ευελπιστούμε να έχουμε βρει σπίτι μέχρι να γυρίσουμε πάλι εδώ. Θα βρούμε. Και έχουμε πάρα πολλά πράγματα. Όταν ήρθαμε εδώ, παίρναμε πράγματα λίγα, χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Και έχουμε καταλήξει να έχουμε 16 κουτιά εδώ μέσα. Και το μόνο που βασικά τι ήμασταν σε ένα δωμάτιο, άντε και τα περισσότερα τα είχαμε στην κουζίνα νομίζω. Τα περισσότερα είναι στην κουζίνα. Και είχαμε φέρει και πολλά ρούχα από την Ελλάδα. Οπότε νομίζω αυτά πιάνουν αρκετό χώρο. Και είναι 16 κουτιά. Συν τις σακούλες που έχουμε, γιατί είναι πάρα πολλές σακούλες. Αλλά ναι, θα βιάσει λίγο χώρος, γιατί θα τα πάμε στο storage σήμερα. Και θα βιάσει. 3 μέρες πριν φύγουμε και έχουμε έρθει εδώ πέρα με τη Μαρία, θα σας δείξω. Είμαστε εδώ αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, σήμερα τι κάναμε? Πήγαμε κάποια άλλα πράγματα στο storage που θέλαμε και στο γυρισμό πήραμε λάθος λεωφορείο, γι' αυτό καταλήξαμε εδώ πέρα. Αλλά θέλαμε να πιούμε λάτε, οπότε σταματήσαμε στο πιο κοντινό κόστα που είχε. Και τώρα θα πάμε σε αυτό το πάρκο. Κοιτάξτε τι ωραίο! Έχουμε και μουσική υπόκριση. Λοιπόν, είναι απόγευμα και πάμε για barbecue και έχουμε πάρει εδώ ποτά και εδώ έχουμε κάτι γλυκά και τα έχει Μαρία. Τελευταία μέρα που είμαστε εδώ, βολεύουμε τα πράγματα, τις βαλίτσες που εύχομαι να μην μου βγήκε η βαλίτσα μου υπέρβαρη. Για μου θα δεις. Έχει κάνει έτσι ένα βασίλεμα ωραίο κάπου. Εδώ. Α, και εδώ πλάγια. Πρέπει να είναι 23 κιλά, αλλά τα δικά μας θα είναι 43. Η μία. 23. Μαζέψαμε τα πράγματά μας, αλλά η Δαβίδα, ως γνωστόν, πάντα δεν θα έχει τελειώσει με κάτι και έχει αφήσει όλα τα πράγματά της εκεί. Φεύγουμε από αυτό το δωμάτιο. Να μην ξεχάσουμε τη ζωγραφιά. Αυτή η ζωγραφιά μας την έχει κάνει δώρο η φίλη μας. Εντάξει τι ωραία. Έτοιμες. Και καθόμαστε έξω εδώ.
Ακούγονται τα παιδάκια να βγάζουν. Πήγαμε, κάναμε το τεστ, αλλά μας είπαν ότι θα μας έρθουν αύριο στις 8 το βράδυ. Όχι, είπε το πολύ. Μπορεί να μας Όχι. έρθει και πιο νωρίς, αλλά δεν εγγυούνται τίποτα. Ναι. Λοιπόν, τελευταία μέρα εδώ και πάω να πάρω μια μάσκα για το αεροδρόμιο. Έχουμε ένα θέμα βέβαια. Δεν ξέρουμε αν θα μπορέσουμε να πετάξουμε σήμερα. Γιατί πήγαμε να κάνουμε τα τεστ εχθές, το PCR test. Και υπάρχει μια περίπτωση να μην μας έρθουν πριν από την πτήση τα αποτελέσματα. Ευχόμαστε να μας έρθουν. Μόνο συνειδητοποίησα ότι πήγα τζάμπα μέχρι το φαρμακείο, γιατί πρώτον δεν είχαν αυτή τη μάσκα που ήθελα, και δεύτερον μου είπαν ότι δεν χρειάζεται αυτή η μάσκα, δηλαδή μπορώ να χρησιμοποιήσω οποιαδήποτε. Εύχομαι να ισχύει, γιατί την προηγούμενη φορά που πετάξαμε ήθελε κάποια συγκεκριμένη μάσκα. Τέλος πάντων, θα πάμε και θα δούμε. Χάσαμε το τρένο για 1 λεπτό. Πήραμε το επόμενο και τώρα περιμένουμε το άλλο για να πάμε στο αεροδρόμιο. Τι έγινε, Δαβίδα? Έχω την οβιστή. Γιατί? Μια χαρά. Πάμε όλοι. Κλείσαμε εισιτήρια. Όλα. Τεστ. Αλλά αυτό το τεστ δεν μας ήρθε ακόμα και δεν μπορέσαμε να πετάξουμε σήμερα. Και η επόμενη πτήση είναι στις 19. Άλλη μία εβδομάδα στο Λονδίνο, στο όμορφο Λονδίνο. Και θα φύγουμε μετά από μια εβδομάδα. Ω ναι. Οπότε Η επόμενη πτήση είναι στις 19, αλλιώς η άλλη είναι στις 26. 26. Πανέμορφα. Υπέροχα.